Η ιστορία έχει ως εξής. Ως γνωστόν, ο Αντώνης, εγώ και ο Θάνος είμαστε στους Danger Angel. Οι υπόλοιποι δύο είναι ο BJ και ο Αχάς. Πλέον εκτός Ελλάδας, οπότε οι εναπομείνατες στην Ελλάδα, μη έχοντας τι να κάνουμε, λέμε να σχηματίσουμε ένα καινούριο project για να παίζουμε ουσιαστικά. Να μην καθόμαστε, να μην σκουριάζουμε, να μην. Και από εκεί που απλά ήταν έτσι λίγο για να περνάει η ώρα μας, ξαφνικά και μέσα σε περίπου 15 με 20 μέρες φτιάξαμε αυτό το CD, το Planet Panic. Το οποίο εντάξει ήρθε και κούμπος ο Τάσος. Έχουμε άλλο ένα CD με ένα καινούριο project, με ένα τραγουδιστή που δεν πρόκειται να μας κάτσει τραγουδιστή στην Ελλάδα ποτέ. Γιατί ο Τασούλης έφυγε στο Λονδίνο πλέον. Οπότε ναι, είμαστε ακόμα μια διεθνής μπάντα. Το κάνουμε τον Τάσο είναι ως εξής. Κάποια στιγμή είμαστε με τον Θάνο και είμαστε στη σύνθεση των κομματιών και σχεδιάζοντας με αυτό που ακούγαμε ποια φωνή θα μπορούσε να ταιριάξει σε όλο το εγχείρημα, κατευθείαν και δύο μας είπαμε ο Τάσος. Και εκείνη τη στιγμή κατευθείαν μιλάμε με τον Ροδόλφο, μέσα κατευθείαν, παίρνω τηλέφωνο εμψυχρό τον Τάσο, ο οποίος Τάσος χωρίς να ακούσει τίποτα, χωρίς να τον ενδιαφέρει καν τι είναι αυτό το οποίο παίζουμε, αυτό έχει πολύ πλάκα η αλήθεια είναι, λέει είμαι μέσα, πάμε. Έτσι. Όλο μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα. Γνωρίζοντας και εγώ τα παιδιά από πριν, ό,τι και να μου προτείνανε θα ήμουν σίγουρα μέσα γιατί παρέα είναι αυτό που μου κάνει. Ήμασταν πλέον μία κιθάρα στην αρχή, ασχέτως με το ότι ο Τάσος παίζει εκπληκτική κιθάρα και έχει συμβάλει και αυτός και στη σύνθεση αλλά και στα live μας. Οπότε έχει διαμορφωθεί και ο ήχος ανάλογα, διότι με τους Danger ήμασταν μία κιθάρα και πλήκτρα. Οπότε τώρα με τις δύο κιθάρες αναγκαστικά πήγε σε λίγο διαφορετικό ηχόχρωμα. Οπότε δεν είναι ότι θέλαμε εμείς να πάει πιο heavy ή να γίνει κάπως. Γράφαμε, παίζαμε και ό,τι βγήκε. Απλά όταν έγινε η ιστορία με τον Τάσο και ο Τάσος είναι μέσα, αρχίσαμε να σκεφτόμαστε λίγο πιο πολύ στο πώς θα προσαρμόσουμε τη μουσική μας στη φωνή του Τάσου. Γιατί άλλος ο Τάσος, άλλος ο Μπιτσέ, άλλος οποιοδήποτε. Αυτό είναι απόλυτα λογικό και επίσης σίγουρα είναι πιο heavy μόνο και μόνο λόγω της έλλειψης των πλήκτων. Ναι. Αυτό κατευθείαν θεωρώ το κάνει πιο heavy. Δεν θέλαμε ακόμα κάτι που να είναι σαν τους Danger. Το θέλαμε να είναι κάτι διαφορετικό. Είναι λογικό να υπάρχουν ομοιότητες συνθέσεις όταν είναι οι ίδιοι οι συνθέτες. Δηλαδή και στις μελωδίες έχουμε βοηθήσει όλοι, αλλά κυρίως ο Θάνος. Προφανώς θα υπάρχουν ομοιότητες, διότι είμαστε οι ίδιοι συνθέτες, το λέμε για πολλωστή φορά, όμως είναι διαφορετικός ο τρόπος ο οποίος συμβαίνει όλο αυτό το εγχείρημα. Και φαίνεται, εντάξει, σε κάποια κομμάτια ενδεχομένως να υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία μπορεί και να θυμίζουν κάτι λογικό, αλλά ο τρόπος ο οποίος συνθέτουμε με τους Happy Fuel θέλουμε να είναι διαφορετικός. Καθότι έξω πλήκτρα, άλλη φωνή, άλλο ηχόχρωμα, δύο κιθάρες, πιο heavy τα πράγματα.
ήταν σχετικά εύκολο, επειδή έχουμε παίξει με τα παιδιά παρέα, κυρίως από τα jumps του Crow. Νομίζω ότι απλά ήρθα και κούμποσα. Δεν έγινε τίποτα δύσκολο και δουλέψαμε και πολύ γρήγορα, εκτός από αποτελεσματικά. Η ηλικία μπορεί υποτίθεται να παίζει κάποιο νόημα στο τι εμπειρίες έχει, τι οτιδήποτε, αλλά ο άνθρωπος πέραν το ότι έχει πάρα πολλές γνώσεις στη μουσική, σου είπα είναι ένας εκπληκτικός κιθαρίστας, βασικά κιθαρίστας είναι ο Τάσος. Έχει να κάνει και με τον άνθρωπο σαν άνθρωπο, με την ποιότητά του. Ο Τάσος είναι μια χαρά παιδί, πάρα πολύ καλός άνθρωπος, πολύ συνεργάσιμος και καθόλου καβαλημένος. Εμείς είμαστε από 32 συν το ΦΠΑ. 31, πιο μικρό δηλαδή. Εντάξει. Για μένα δεν έχει παίξει κανένα απολύτως ρόλο ούτε αυτό το νέο αίμα, τα νιάτα και τέτοια ούτε καν. Γιατί ο Τάσος είναι ένας, όλοι το γνωρίζουμε στην Ελλάδα νομίζω, ένας ολοκληρωμένος μουσικός που ήδη αυτή τη στιγμή με αυτό που έχει κερδίσει με το σπαθί του την υποτροφία στο Λονδίνο σε μουσική σχολή, νομίζω ότι είναι dream come true, έτσι, για οποιοδήποτε μουσικό. Εγώ τουλάχιστον σαν drummer, σαν συνθέτης αυτής της μπάντας, δούλεψα με τον Τάσο σε ρυθμούς πραγματικά σε ταχύτητες DT. Ο δίσκος όλος γράφτηκε, τελείωσε και πριν μπει στη διαδικασία του Mix Master σε 15-20 μέρες. Πραγματικά. Οκ, αυτό είναι dream come true για εμάς. Αυτές τις εργασίες στον Τάσο. Δηλαδή ποτέ δεν μπήκε στο μυαλό μας, ο πιτσιρικάς. Ποτέ, ούτε καν. Δηλαδή, γιατί είναι και θέμα του πώς κινείται ο ίδιος ο Τάσος στον όλο χώρο, που μόνο ο πιτσιρικάς δεν έχει δείξει ότι είναι. Κοίταξε, γενικότερα είμαστε πολύ down to earth άνθρωποι. Δηλαδή, οι φιλοδοξίες μας είναι οι φιλοδοξίες που έχουν όλοι οι μουσικοί. Να παίζουμε παρέα, να γράφουμε μουσική που πρώτα απ' όλα θα αρέσει σε εμάς, μετά να αρέσει στον κόσμο. Και από εκεί και πέρα, αν καταφέρουμε με τις δυσκολίες που υπάρχουν να το πάμε και λίγο παραέξω, λίγο παρακεί το όλο εγχείρημά μας, ναι, με το καλό να έρθει. Εντάξει, φιλοδοξίες ενός μουσικού δεν σταματάνε ποτέ. Δηλαδή, για μένα η δικιά μου φιλοδοξία είναι να μην σταματήσω να παίζω ποτέ. Να πεθάνω πάνω στο stage. Αυτό. Από εκεί και πέρα, αν καταφέρουμε να φύγουμε εκτός Αθήνας, εκτός Ελλάδας, εκτός Ευρώπης, στο φεγγάρι, δεν ξέρω εγώ τι. Ναι, οκ. Δεν θα σταματήσει ποτέ να γίνεται όμως αυτό που θέλουμε, να παίζουμε μουσική. Δεν μπορώ παρά μόνο να συμφωνήσω με τον Ρούμπι. Και πολύ καλά θα κάνεις. Δεν θα σταματήσουμε ποτέ. Αυτό είναι το βασικότερο όλο. Η μουσική είναι ίδια. Αρέσει ή δεν αρέσει, αυτό που κάνουμε αρέσει σε εμάς, έφοβος. Και να παίξεις, είναι ένα stage, θα παίξει μουσική. Δεν πάει να έχει έναν από κάτω, δεν πάει να έχει 100.000. Εσύ θα παίξεις για να γουστάρεις καταρχήν εσύ και μετά όλος ο υπόλοιπος κόσμος θα σε βλέπει. Το θέμα είναι να παίξεις γιατί κάνεις εκείνη την ώρα αυτό που αγαπάς και να βγάλεις το 100% είτε έχει έναν όπως είπες, είτε έχει 100.000 άτομα. Με Danger Angel κάποια στιγμή, το καλύτερο μας live θεωρώ ήταν σε ένα κάπου στην Αγγλία που είχε από κάτω 20 άτομα. Γιατί είχε χαλάσει το μετρό, γιατί δεν μπορούσαν, δεν προλάβαν να έρθουν και μπλοκάρει και γίνει κάτι. Ξεκινήσαμε στην ώρα μας και τα σπάσαμε. Ναι. Θεωρώ ήταν από τα καλύτερα live που έχουμε κάνει ποτέ. Είχε 20 άτομα, εμείς βλέπαμε τώρα κάτω 2.000. Το θέμα είναι αυτό, να γουστάρεις. Να κερδίσεις έστω και έναν από τους 20. Άμα κερδίσεις έστω και έναν από τους 20 με τη μουσική σου, είσαι κερδισμένος κι εσύ. Η χαρά του να έρθει κάποιος να σου πει ότι αυτό που έπαιξες μου άρεσε, δεν νομίζω ότι πληρώνεται με κανένα ποσό, με τίποτα. Ένας άνθρωπος θα έρθει να σου πει αυτό που έπαιξες ήταν πολύ ωραίο. Σου φτάνει, δεν θες κάτι άλλο. Ευχαριστούμε!